λέει γεια σας, εγώ είμαι η Βέα και τούτο εδώ είναι άλλο ένα βλογκάκι, κόσμε μου. Σας το υποσχέθηκα, ήταν δίκαιο και έγινε πράξη. Συνεχίζουμε από το προηγούμενο vlog. Επόμενη μέρα Κυριακούλα σήμερα, εσείς θα βλέπετε το προηγούμενο vlog. Και εγώ είναι πρωί τώρα, 10 παρά και πάω να κάνω νύχια. Και μετά θα πάω γήπεδο, θα πάμε να δούμε τους Bucks με τους Nets, Brooklyn. Οπότε θα σας πάρω μαζί μου. Έκανα χθες το βράδυ λούστικα αργά και έκανα hitless curls και τώρα είναι ακόμα λίγο να πάω τα μαλλιά μου, έχει λίγο κρύο έξω, αλλά όχι όσο κρύο είχε χθες. Και τα ξέλισα τώρα και είμαι λίγο τέτοιο, αλλά μια χαρά θα πέσουνε και θα είναι μια χαρά. Και έτοιμη θα είμαι για το γήπεδο. Ωραία μέρα έχει σήμερα, χειμωνιάτικη, αλλά ωραία, υποφερτό το κρύο. Δεν είναι μείον, πρέπει να έχει κάποιους βαθμούς πάνω από το 0. Το σπίρι μου, τέλος πάντων, πάω εγώ τώρα, οδηγάω να πάω να κάνω πεντικιούρ. Γιατί κάνω γενικά συχνά πεντικιούρ, χειμώνα καλοκαίρι. Γιατί τα πόδια μου ξεραίνονται πολύ και βαριέμαι να βάζω τις κρεμούλες μου και τα τέτοια. Να σας πω κάποια στιγμή, νομίζω σας έχω πει σε παλιότερο βίντεο τι βοηθάει γενικά στις στέρνες και τέτοια, στην ξεραίλα, στην πατούσα. Αλλά μ' αρέσει που και που να κάνω πεντικιούρ και να έχω κόκκινα τα δαχτυλιά, τα νυχάκια μου, είναι το αγαπημένο μου στα πόδια το κόκκινο. Και έχω και τα δικά μου τα μανώ, κάτι έσι που είναι πιο long wearing, τα οποία τα χρεώνω εδώ $5 παραπάνω για να τα βάψουμε αυτά, και εγώ αφού τα έχω σπίτι τους τα πάω και τα βάφω με τα δικά μου. Τα έχω να σας τα δείξω, τα έχω. Να, θα το κάνω αυτό το ωραίο το μπορντοροδοκόκκινο. Με αυτή την καρέκλα μασάζ, θέλω να την πάρω σπίτι μου. Μπορώ να κάθομαι εδώ πέρα με τις ώρες και να κάνω μασάζ. Πλατούλα που πονάει από την κορυφή μέχρι τα νύχια, πονάω μόνιμα. Κάνω spa pedicure να μου βγάλουν και την ξεραίλα για να μπορώ μετά να την κάνω, να την κρατήσω, να βάζω τις κρέμες μου και τέτοια, γιατί μόλις την κάνεις μετά, αν δεν κάνεις τίποτα, ξαναγίνεται ξύρο. Καταλάβατε? Ό,τι καταλάβατε. Αυτά. Γεια σας. Κόσμο μου, τα έκανα τα νυχάκια μου, πάω σπίτι μόλις πάρει καρά και να δούμε το παιδί που θα με περιμένει, θα χαρεί. Και μετά θα ράξω λίγο και μετά θα ετοιμαστώ για να πάω γήπεδο. Ο αγώνας είναι νωρίς, 3:30, οπότε δεν θα με πάρει νύχτα και αύριο έχω δουλειά. Είναι το πιο όμορφο κορίτσι του κόσμου όλου. Είναι. Σε αγαπάω μωρέ ψυχούλα. Σε αγαπάω ζουζούνι μου, ζουζούνα μου. Μας είπε ο γιατρός ότι χόντρινε, ότι πάχινε το καλοκαίρι και της έχω μειώσει την τροφή. Βέβαια η Άρια τι παχιά, το παλιό μου σκυλί ήταν θρεφτάρι μπροστά της, την κρατάω fit για να μην μου πάσει τίποτα. Την κρατάω fit αυτή εδώ την κούκλα. Και τώρα πάει και περιμένει στην ταΐστρα από μισή ώρα, 1/4 πριν. Και κοιτάει, κάθεται εδώ στο χαλί ξάπλα και κοιτάει την ταΐστρα να δει πότε θα πέσουν τα κουρκουμπίνια της. Σ' αγαπώ. Βρωμόφατσα. Σ' αγαπώ. Αγαπημένη ώρα της ημέρας να το γυρνάω από τη δουλειά και με περιμένει αυτό το πλάσμα. Κόσμο μου, φτάσαμε στο Brooklyn και είναι το γήπεδο και εδώ έχει ένα μόλ και πάμε τώρα στο μόλ. Κόσμο μου, έχουμε γονέα χριστουγεννιάτικα εδώ στο μόλ. Κάτι θα πάρουμε να φάμε γιατί θα μας κόψει. Τα Bath & Body Works έχουν έκπτωση στα κεριά, αλλά δεν πήρα αυτή τη φορά γιατί ξέρω ότι είναι τοξικά για το παιδί και προσπαθώ να μην τα καίω όλη μέρα κάθε μέρα και πάθει κάτι το παιδί. Φοράγα και σκουφί Jordan, αλλά το έβγαλε γιατί λαμπάριασα μέσα στο τρένο. Επίσης θα με έπιασε χασμουριτό νύστα. Πώς να ξυπνήσω. Ωραία είναι εδώ, έχω ξανάρθει άλλες 2-3 φορές. Μόλι είναι, ωραία είναι.
Victoria's Secret από πίσω. Πάω να χαζέψω λίγο να δω και τι να πάρω. Να πάρω βρακιά και μετά να μου ανοίγω τις σακούλες στον έλεγχο για το γήπεδο και να βλέπω τα βρακιά, θα μου πει σχέστηκα. Ναι, whatever. Πιτζαμούλες. Ωραίες είναι. Τελικά και έφαγα πρετσελάκια που είχα να φάω χρόνια. Και τώρα είμαστε έξω από το γήπεδο. Έχουμε ακόμα μία ώρα. Αρχίσει ο αγώνας. Βέβαια, εντάξει, θα μπούμε σε λίγο μέσα. Πάμε να βρούμε τις θέσεις μας να κάτσουμε. Και μετά αντίο ζωή για 2 ώρες. Δεν έχει πολύ κρύο τουλάχιστον σήμερα. Είναι ωραία. Δεν έχει αυτό το κρύο που είχε τις προηγούμενες μέρες. Βέβαια, όταν νυχτώνει, μετά πιάνει πιο πολύ. Φυσικά, αλλά ναι. Φτάσαμε, πάμε να περάσουμε τον έλεγχο με τις τσάντες. Έχει κόσμο. Μας κοιτάνε τις τσάντες και το κόσμο. Μου κρατήσανε την κάμερα γιατί θεωρείται professional, έγινα έξαλλη, αλλά τι να κάνω. Θα γράφω με το κινητό μου και εγώ τώρα, τι να κάνω. Μπλέξαμε με τους μαλάκια. Που λέτε, έχω φέρει την κάμερα αυτή 100 φορές εδώ πέρα και τώρα ξαφνικά απαγορεύεται. Το μαλλί μου τι κακό του συμβαίνει με το σκουφί. Εν πάση περιπτώσει, είναι ότι είναι τώρα. Πάμε να βρούμε τις θέσεις μας. Έχω πολύ καλές θέσεις, θα σας δείξω που καθόμαστε. Εν τω μεταξύ δεν καταλαβαίνω γιατί να μου κρατήσει την καμερούλα, γιατί θεωρείται και καλά professional, αφού παπάρια. Δεν είναι τύπου μεγάλη κάνονη κάτι που εκείνο το καταλάβω ότι μπορεί να τραβήξει προφωτογραφίες. Την ίδια ποιότητα με το κινητό τραβάει και η καμερούλα μου. Δεν καταλαβαίνω γιατί, αλλά it is what it is. Βλέπετε πόσο τέλειες θέσεις έχουμε. Εδώ. Κόσμε μου, κέρδισα Golden Ticket Winner, θα πάρω δωράκι. Θα πάμε μετά το ημίχρονο να πάρουμε το δωράκι μου. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά θα πάμε. Ήρθα να δω τι κέρδισα, κόσμο μου, έχει ημίχρονο τώρα και ήρθα να δω τι κέρδισα, να δούμε τι κέρδισα. Κέρδισα ένα Brooklyn Nets στυλό. Καλύτερα από το τίποτα. Η μπροστινή μου δεν κέρδισε τίποτα. Από το Λότελα καλή και η Παναγιώτα. Να κέρδισα τουλάχιστον ένα στυλό. Περπατάω 10 λεπτά εδώ μέσα για να φτάσω στην άλλη άκρη του γηπέδου για να πάρω ένα στυλό. Αλλά ας είναι. Ας είναι, ας είναι. Πάω τώρα πίσω στη θέση μου. Χαμός γίνεται. Δεν είναι πολύ συναρπαστικό το παιχνίδι, αλλά οκ, εντάξει. Επίσης, παιδιά, να σχολιάσω πόσο πολύ με την ευρύζει που ο κόσμος πάει και κάθεται σε θέσεις που δεν είναι δικές του και μετά έρχεται ο κόσμος που κάθεται σε αυτές τις θέσεις και σηκώνεται και δεν βλέπεις τίποτα και γενικά πάρα πολύ μου τη δίνει αυτό να το κάνουν. Πήγαινε και κάτσε στη θέση σου, καλέ μου. Τελειώνει το μάτι σε 5 δεύτερα. Κάνανε φάουλ και βολές, τέλος πάντων νικήσανε οι Bucks. Το δεύτερο μήχρονο ήταν καλύτερο. Τώρα πάμε πίσω στην κεντρική την είσοδο για να πάρω την κάμερά μου. Και μετά πάμε να πάρουμε το τρένο, να πάμε σπίτι. Το κινητό είναι θολό, πρέπει να καθαρίσω την κάμερα. Τέλος πήρα πίσω την κάμερά μου, κόσμο μου, γιατί σας τράβαγα από το κινητό αφού μου κρατήσαν την κάμερα. Τα νεύρα μου κρόσια, αλλά ας είναι. Λες και κάνει διαφορά. Αφού θα τραβήξω που θα τραβήξω, αφήστε με να τραβήξω με την καμερούλα μου όπως πάντα. Τέλος πάντων, τώρα δεν πρέπει να το μεταφέρω από το κινητό και τα λοιπά και τα λοιπά. Τελείωσε το μάτσο όπως σας είπα. Τώρα θα πάμε να πάρουμε το τρένο που είναι ακριβώς εδώ, να πάμε πίσω στην Αστόρια που θα παρκάρει το αυτοκίνητο στη στάση δίπλα. Να το Berkeley Center. Ωραίο γηπεδάκι, μου αρέσει. Προτιμώ να έρχομαι εδώ από ότι στους Knicks. Βρίσκω και πιο φτηνά εισιτήρια με καλύτερες θέσεις. Καλύτερες θέσεις και πιο φτηνά εισιτήρια. Αυτά. Φτάσαμε, κόσμο, στην Αστόρια.
Σχεδόν με πήρε ύπνο στο τρένο. Είμαστε στο 36 Avenue στη στάση, έχω παρακάρει από κάτω και πάμε σπίτι. Και μια χαρά. Φαίνεται λίγο το Manhattan από εδώ. Κόσμε μου, μια φορά τη βδομάδα μου φαίνεται θα σας ανοίγω βίντεο. Θα σας ανοίγω τη ρημάδα, την κάμερα. Σας είχα αφήσει στο γήπεδο, θαρώ ήτανε. Λοιπόν, τώρα είμαστε μία εβδομάδα μετά. Πάω στο TJ Maxx. Είμαι εδώ κοντά στη γειτονιά των γονιών μου. Πάω στο TJ Maxx να χαζέψω, να ψωνίσω τίποτα χριστουγεννιάτικο, τίποτα για Άρια, τίποτα. Ό,τι βρω γενικά, αν βρω κάτι να μ' αρέσει. Έσως πεταχτώ και στα Target, κάνω κανένα σούπερ μάρκετ haul. Γιατί δεν έχω τίποτα γενικά στο ψυγείο μου και με πιάνει το βράδυ και πεινάω και ναι. Θα δω, δεν ξέρω. Θέλω να πάρω σίγουρα γάλα για τον καφέ μου, γάλα για το κακάο που έχω πάρει από τα Starbucks για να φτιάχνω ζεστή σοκολάτα τώρα που είναι έτσι χριστουγεννιάτικο. Οπότε ναι, πάμε στα TJ Maxx για αρχή και βλέπουμε. Να μην σας ξαναπώ ότι έχει ήλιο με βόντια έξω, κρύο, αλλά τουλάχιστον ήλιος, γιατί έβρεχε όλη τη βδομάδα και συχτήριζα εγώ όλη τη βδομάδα. Πάω στο TJ Maxx, το αγαπώ το TJ Maxx. Να δούμε εδώ τις τσαντούλες. Έχει Michael Kors, καλά τις έχει βαρθεί η ψυχή μου, αλλά κατά τα άλλα τις αγαπώ. 150 τις έχει. Πάω να σας δείξω τι έχει στις μάρκες. Τώρα τελευταία το TJ Maxx, κάποια παλιότερα, τώρα όλο και πιο πολύ, παίρνουν διάφορα designer σε καλύτερες τιμές. Έχει διάφορες μάρκες. Δεν τρελαίνομαι με κάτι, αλλά μπορεί να βρεις ευκαιρίες γενικά. Δούμε εδώ στο πορτοφόλι. Το πορτοφόλι είναι καλή ιδέα για δώρο. Αυτό ας πούμε εδώ το να κάνω το τσαντάκι. Έχει μόνο $40. Ωραίο είναι, cute. Και ωραίο δώρο. Μάλιστα. Διάφορα κοσμηματάκια εδώ. Κάποια είναι πολύ cute και ωραία για δωράκια χριστουγεννιάτικα. Έχει διάφορα εδώ, αλλά δεν νομίζω να πάρω κάτι. Γιατί έχει την κολόνια μου, τη Victor & Rolf, που σας λέω ότι φοράω την απομίμηση. Λέτε να δω πόσο κάνει. Δεν την πήρα την κολόνια γιατί κοίταξα στο ίντερνετ και μπορώ να τη βρω πιο φτηνά. Θα την ψάξω πάλι στο ίντερνετ. Για να δούμε τώρα εδώ καλλιτικά τι έχει, μήπως βρω τίποτα που να με ενδιαφέρει. Έχει διάφορα κλασικά. Μπορεί να βρεις όμως και ωραία πράγματα. Εξαρτάται τι φουρνιά θα πετύχεις εδώ. Φυσικά και βρήκα Real Techniques πινέλα και θα πάρω κάποια πάλι κλασικά. Και αυτό το σετ. Γενικά που βρω Real Techniques τα βουτάω. Πολύ ωραία πινέλα και τα Japonesque, πώς λέγονται. Τα έχω σκοτώσει 100 φορές, αλλά ναι. Έχει εδώ τώρα την αγαπημένη μου κόλλα βλεφαρίδων. Έχει τις under eyelashes που σας λέω ότι είναι εύκολο να τις βάλεις. Έχω εγώ όμως από το Amazon, οπότε αυτά που φόραγα το προηγούμενο σουκού και με πήρεξε το μάτι και ναι. Έχει διάφορα εδώ. Δεν νομίζω να πάρω όλες βλεφαρίδες, έχω σωρό και λιλιλάσεις έχει. Ποιος τις φοράει πια τόσο μεγάλης κανείς. Έχει και διάφορα skincare για εδώ, δεν νομίζω να πάρω τίποτα γιατί έχω σωρό, αλλά έχει και beauty of Joseon. Έχει διάφορα και βιταμίνες και απ' όλα. Μέχρι λερός πως έχει. Πήρε και κάτι κάλτσες, θα σας δείξω φυσικά σπίτι τι πήρα. Και τώρα χαζεύω, ωραία αυτά τα ριμποκάκια. Και τώρα ήρθα στα παπούτσια να χαζέψω. Γενικά μπορεί να βρεις και εδώ διαμάντια. Είχα βρει κάτι παρδελά Adidas κάποια στιγμή, $25. Και ναι, και αυτές εδώ που είναι αντιγραφή AG μ' αρέσουν, γιατί AG δεν παίρνω πλέον. Ό,τι πήρα 150 χρόνια πριν. Για ευνόητους λόγους, νομίζω να τη στήριζα πάλι, αλλά αντιγραφή AG μπορεί να έπαιρνα ή τύπου τέτοιες παντόφλες, δίπατες και τέτοια.
Θα δω. Εδώ στα σκυλοπέχνιδα, τα χριστουγεννιάτικα, πήρα 2 στο παιδί. Βέβαια θα τα κατακρεουργήσω σε χρονοτετέ, αλλά ας είναι να χαρεί, κρίμα. Το κοριτσάκι μου, ωραία. Και τέλεια παιδικά. Γενικά έχει απ' όλα. Παιχνίδια, χαμό. Εντάξει, χάλασα μόνο $100 στα TJ Maxx να πάρω παπαρίτσες. Θα σας τα δείξω μόλις πάω σπίτι φυσικά. Και όταν λέω μόνο, το λέω ειρωνικά. Αλλά απ' την άλλη, όντως είναι μόνο, γιατί εδώ πέρα μπορεί να βγεις, να έχεις πάρει όλο το μαγαζί. Έτσι, τσούκου τσούκου βάζεις στο καρότσι και μετά ξεχνάς τι έχεις βάλει. Πάμε τώρα και στο Target. Ας είναι μιας που είμαι εδώ, γιατί πλήττω να πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ. Τελευταία αρνούμε. Άντε, ας πάμε. Ήρθα στο Target, παρκαρίστηκα και έχω κάτσει πάλι 1/4 μέσα στο αυτοκίνητο και χαζεύω στο κινητό. Το κάνετε κι εσείς ή μόνο εγώ? Γενικά το αυτοκίνητο safe place. Κάθομαι στο αυτοκίνητο και αράζω την πέτσα μου εδώ στο πάρκι. Τέλος πάντων, πάμε στο Target να ψωνίσω. Δεν ξέρω τι θα ψωνίσω. Ελάχιστα πράγματα, αλλά μπορεί και ό,τι μου έρθει. Γενικά έχω καιρό, όπως σας είπα, να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ψιλοβαριέμαι τελευταία. Μόνο σταματάω, παίρνω κανένα ανθρακούχο νερό και φεύγω. Μου φέρνει και η μάνα μου συνέχεια φαΐ και τέτοια. Οπότε ναι. Τέλος πάντων, πάμε να ψωνιστούμε. Να σας δείξω κανένα καλλιτικό αν ρίξω και ματιά, γιατί το Target, γενικά το σούπερ μάρκετ, έχουν πολύ πράγμα και τα αγαπώ εγώ το Target. Μπορώ να κάτσω μια ώρα μες στο Target να περιφέρομαι. Έχουν και ρούχα. Παλιά ψώνιζα αρκετά ρουχαλάκια από το Target. Τώρα δεν έχω ψωνίσει. Θα ρίξω μια ματιά. Ποτέ δεν ξέρεις. Αυτά. Από όλα έχουν και ηλεκτρονικά και το ένα και το άλλο και εδώ και εκεί θα και πάρει. Επίσης έχω ντεθεί 50 Shades of Grey σήμερα. 50 αποχρώσεις του γκρι. Γκρι αθλητικό, γκρι φόρμα, γκρι τσάντα, γκρι παλτό, μαύρη κορδέλα, μαύρο γυαλί. Μην είμαι από την κορφή μέχρι τα νύχια γκρι. 50 αποχρώσεις του γκρι. Σαν την ψυχή μου, γκρι. Ούτε μαύρη ούτε άσπρη. Γκρι. Γεια σας. Στο Target έχει διάφορες παπαρίτσες. Τώρα με τη Wicked την ταινία έχουν διάφορα εδώ. Τα θρεφτάκι μου. Ποια είναι πιο όμορφη? Κουκλέκ ζωγραφιστό νότα. Εγώ σήμερα, αλλά it is what it is. Cute παρόλα αυτά. Που είναι οικονομικές αυτές οι παπαρίτσες. Αλλά παπαρίτσες. Δηλαδή αυτό πόσο cute αχριασιά είναι. Αχριασιά, cute αλλά αχριασιά. Πάρα πολύ μου αρέσουν όλα αυτά. Κοιτάξτε, mini mixer. Εδώ, παιδικό, cute. Και αυτό cute. Όλα cute αυτά. Αλλά αχριασιά. Έχω και μια ματιά εδώ στα καλλιντικά, Revolution, Elf, Mix, L'Oreal. Γενικά διάφορα. Είχα πάρα πολλά κραγιόν μέσα στο kit που μου δώσαν πέρυσι στο Fashion Week στο Παρίσι που σας έδειξα. Δεν με τρελαίνουν αυτά τα κραγιόν, είναι λίγο ξηραντικά. Ωστόσο, αυτό από τα καλύτερα foundation της γης, να τα λέμε και αυτά. Elf εδώ. Αγαπημένη Elf εταιρεία. Φτηνή οικονομική. Τα ίδια πενταλάκια με τα ίδια πενταλίμια. Ελληνικά 0 έχω πάλι σε αυτό το βίντεο. Η NYX, και την NYX την αγαπώ. Σας έδειξα και το Holm στο προηγούμενο βίντεο. Και την Elf την αγαπώ. Γι' αυτό εδώ το λάδι το Elf έχω ακούσει πολλά καλά. Και να σας πω κάτι, θα πάρω ένα να δοκιμάσω, γιατί μου μιλάει στην ψυχή μου. Έχει pearl μέσα, είναι λάδι, όλα. Και επίσης αυτό το Maybelline το concealer συνεχίζει και είναι ένα από τα καλύτερα concealer του κόσμου, αλλά δεν το δίνουμε πια σημασία, γιατί έχουν βγει χιλιάδες άλλα, αλλά παραμένει ένα από τα καλά και οικονομικά, να ξέρει. Ακόμα με έχει βρει με το mist και τα θέλω όλα τα mist του κόσμου. Τώρα τελευταία με τις κολόνιες που σας έλεγα στο άλλο, μύρισα τώρα αυτό τέλειο, μύρισα τώρα αυτό τέλειο, 18 και 18. Λέτε να πάρω κανένα? Όχι, θα κρατηθώ, δεν θα πάρω. Γιατί έχω γεμίσει το δέπο, δεν έχω πού να τα βάλω. Θα χρησιμοποιήσω πρώτα αυτά που έχω. Και ένα τέτοιο είπανε χριστουγεννιάτικο ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν το έχει εδώ. Δεν ξέρω. Τι με έχει πιάσει πάλι μανία. Elf σετάκι για δωράκι, τέλειο. Και αυτό για δωράκι. Γενικά, cute τα σετ αυτά. Θυμάστε κάτι Χριστούγεννα που έκανα vlog μας στις κακές ώρες και σας έκανα gingerbread house με τη Μαρλένα τη φίλη? Δεν ξανά έκανα τίποτα
Χριστουγεννιάτικα, να σας πω κάτι. Δεν ψήνομαι. Δεν έχω αυτή τη διάθεση. Πάω τώρα να πάρω καμιά παπαρίτσα. Εδώ ό,τι γεύση μπορείτε να φανταστείτε. Εμένα μου αρέσει πάντα το λεμόνι. Το λεμόνι είναι το αγαπημένο μου ανθρακούχο. Δεν με δελεάζουν. Τα άλλα έχω δοκιμάσει από όλα, αλλά τα πίνω σαν έτσι για να χαζολογάω. Είναι το λεμόνι το αγαπημένο μου. Να δω τι θα πάρω τώρα. Εγώ τώρα που θέλω αυτόν εδώ τον καριοθράφστη που κάνει 25 δολάρια. Τον θέλω. Θα τον πάρω. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ μου αρέσει. Και το δεντράκι. Αλλά ο καριοθράφστη τον έχω και σε μικρό, αλλά μικρά πήρα. Θα το πάρω αυτό. Έτσι. Εδώ στο καλάθι. Μαζί με όλα και ένας καριοθράφστης. Να δω πού θα το βάλω μετά. Τι ωραίο αυτό εδώ το στεφάνι με τις μπαλίτσες που κάνει 20 δολάρια, αλλά δεν θα το πάρω διότι δεν το χρειάζομαι. Για να θα μου πεις χρειαζόσουν να τον γίγας καριοθράφστη. Ναι, θα σας πω, τον χρειαζόμουν. Έχει και άλλα τέτοια να φτιάξεις, να διακοσμήσεις cookies και τέτοια. Πάω να δω μήπως βρω κανένα advent calendar φτηνό. Άντε να πάρω για το καλό. Εντάξει, πόσο τέλειο το παιδικό καροτσάκι Target. Τώρα δεν φταίω να πάρω όλα αυτά τα 2 μέτρα εδώ του X να τρώγει μια ζωή, αλλά δεν θα το πάρω. Πόσο απεχθάνομαι. Τα γλυκά με σοκολάτα και μέντα εμετός. Δεν βρίσκω advent calendar, θα τα έχουν πάρει όλα προφανώς. Δεν τους οδηγώ, τώρα που το θυμήθηκα νωρίς. Πάω στα ταμεία κόσμου μου γιατί δεν ξέρω τι άλλο θα μου έρθει να ψωνίσω εδώ μέσα. Όχι γιατί έχω πάρει πάρα πολλά, έχω πάρει χρειασιές. Αλλά μου αρέσει εδώ μέσα. Πάω να περάσω και μια τα ρούχα που δεν έχω περάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Να ρίξω μια ματιά γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Και πάμε τα μία. Πόσο κρύο κάνει αδερφάκι μου, πόσο κρύο. Έφυγα. Επίσης έχω βάλει εντυλιακό και μου τσούζει το μάτι τώρα. Είναι First Aid, πολύ ωραία εταιρεία First Aid, αλλά γιατί μου τσούζει το μάτι. Η κορδέλα έχει φύγει αλλού-νταλού, γενικά αλλού-νταλού είμαι. Αλλού-νταλού. Πάω τώρα στο σπίτι μου, στο παιδί μου. Χάλασα και άλλα 100 στα Target. Γενικά 200 δολάρια σήμερα, έτσι απλά, για να δείτε. Θα σας απαντήσω σε βίντεο, θα κάνω βίντεο για τη Νέα Υόρκη. Θα απαντάω στις απορίες σας και για το πόσο ακριβή είναι η ζωή στη Νέα Υόρκη. Είδατε πόσο ακριβή είναι η ζωή στη Νέα Υόρκη. Τέλος πάντων, γεια σας κόσμο μου. Κίνηση εδώ της Νέας Υόρκης, τέλεια. Τι κορνάρουν οι μαλάκες όλοι, τι κορνάρουν, λες και θα πάνε πουθενά το κέρατό μου μέσα. Η κίνηση εδώ σπίτι, μου έχει ανάψει πάλι το φωτάκι της μηχανής. Δεν ξέρω αν σας έχω πει, δεν θυμάμαι που σας έχω αφήσει το προηγούμενο εξάμηνο. Γενικά έχουν συμβεί πολλά πάλι με αυτό το αυτοκίνητο. Θα σας κάνω και ένα βίντεο μόνο που θα σας λέω κάτι που συνέβη και στο αυτοκίνητο. Περιμένετε, θα είναι story time. Πάλι κάτι έχει. Ναι, αυτά. Οπότε θα το βάλω φωτιά, θα το κάψω και θα πάω να χαλάσω όλες μου τις οικονομίες για να πάρω καινούργιο αυτοκίνητο, γιατί τα νεύρα μου κράσια. Όπως σας με ρώτησε στο προηγούμενο βίντεο τι γυαλιά φοράω. Έχω διάφορα γυαλιά, διάφορες μάρκες γυαλιά. Τα περισσότερα που φοράω είναι από μια Αυστραλιανή μάρκα που λέγεται Quay, ούτε ξέρω πώς προφέρεται. Πολύ μου αρέσουν, είναι οικονομικά και έχει πολύ ωραία σχέδια. Αυτά τα συγκεκριμένα που φοράω τώρα είναι Prada. Έχω πολλά γυαλιά γενικά, αλλά τα τελευταία χρόνια φοράω πάρα πολύ αυτά τα... ούτε ξέρω πώς να τα πω. Αλλά ναι, τώρα αυτά τώρα είναι Prada. Κλασικά τα πήρα πρόσφατα σε έκπτωση. Αυτά. Σας αφήνω και ευχηθείτε μου να φτάσω στο σπίτι σήμερα. Άρα Νέα Υόρκη άτιμη, μου έχει φάει τη ζωή, τα καλύτερα μου χρόνια. Τι είναι μικροτέρας? Λοιπόν, βουτάει μέσα στην τσάντα TJ Maxx για να βρει τα παιχνίδια της, γιατί ξέρει ότι της πήρα παιχνίδια. Και όταν δεν της παίρνω παιχνίδια,
ψάχνει και μετά απογοητεύεται. Τι είναι, Άρια, τι να σου δώσω? Να σου δώσω το μπλουζάκι το χριστουγεννιάτικο να παίξεις, να το λέμε να παίξει, νούμερο του κατακρεουργήσεις σε χρόνο του πέρα. Άντε, τι να σε κάνω? Άντε να σου το δώσω. Κατσίζει, γλύφεται από τη χαρά της. Κάτσε κάτω. Μπράβο, πάρ' το. Μεγάλη χαρά μας τώρα. Ξεκινάει το ξεκύλιασμα, το χειρουργείο. Τέρας. Όπως ο καριοθράφτης βρήκε το πεντοτινό του σπίτι. Δεν ξέρω αν κολλάει εδώ, πρέπει να χώσω το δέντρο πιο πολύ στη γωνία για να μπει, αλλά μ' αρέσει εκεί. Και από την άλλη ο νάνος μου, cute. Και λαμπυρίζει ωραία με τα φωτάκια, τρελαίνομαι. Να ανάψω και τα φωτάκια μου εδώ. Δεν τα ανάβω πολύ γιατί η μπαταρία τελειώνει και πρέπει να τις αλλάζω κάθε τόσο. Πανεμορφιά. Τέλειο. Εδώ, το παιδί χαίρεται. Δεν έχει μπαταρία η κάμερα όμως. Πάω να τη φορτίσω και θα σας δείξω μετά τι πήρα. Όχι, Άρια, όχι άλλο. Όχι άλλο. Παίξε με αυτό, θα τα κρύψω τα άλλα. Κόσμε μου, την πάτησα, κρύωσα, έχει πριστεί εδώ η αμυγδαλή. Δεν νιώθω πολύ καλά, αλλά πάμε να σας δείξω τι πήρα από το TJ Maxx που τα έχω κρατήσει εδώ πέρα να σας τα δείξω και να κλείσουμε το βιντεάκι. Μαλλί πάλι ξεμαλιασμένο, κλασική πιτζαμούλα, σετάκι, λεωτάρ και TJ Maxx. Και TJ Maxx. Πήρα αυτά τα cute, τα σκουλαρικάκια καρδουλίτσες εδώ πέρα που κάναν $13. Πάρα πολύ μ' αρέσουν. Γενικά μ' αρέσουν αυτά τα χρυσά χοντρούλικα σκουλαρικάκια. Οπότε βρήκα και καρδουλίτσες και τα πήρα. Μετά πήρα όλα αυτά τα σετ, τα πινέλα, τα Real Technique που τα βρήκα 8 και $7 το καθένα. Ξέρουμε ότι τα Real Techniques είναι τα καλύτερα πινέλα που υπάρχουν εκεί έξω και όποτε βρίσκω σετ, αν και αυτό εδώ το σετ δεν μου έχουν βγει πολύ καλά, μου χαλάνε. Αλλά χρησιμοποιώ πάρα πολύ το μεσαίο στο kit μου και το δεξί το ακριανό. Πήρα αυτό το σετ, που από αυτό το σετ χρησιμοποιώ πολύ αυτό για ρούζ και για μπρόνζερ και τα ματιών εννοείται. Πολύ βολικό σετάκι και αυτό. Αυτό εδώ που έχει παστέλ δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Αυτό σου το κρατήσω και για μένα. Αυτό εδώ το σετ με τα παστέλ. Αυτό το έχετε ξαναδεί, το έχω αγοράσει 100 φορές. Μπορεί να σας το έχω στείλει και σε giveaway κάποια στιγμή. Ούτε που θυμάμαι. Και από Japonesk, πώς λέγεται, πήρα αυτό εδώ το σετάκι, το οποίο έκανε $6. Θα τα ανοίξω, θα δω πώς θα τα χρησιμοποιήσω το καθένα και πού θα τα βάλω. Μετά για το παιδί πήρα το παιχνίδι που είδατε, το μπλουζάκι, ένα άλλο γουρουνάκι χριστουγεννιάτικο που κάνει γρου. Αυτό εδώ, αυτά είναι λίγο δύσκολα να τα καταστρέψει, οπότε δεν ασχολείται πολύ γιατί δεν μπορεί να τα καταστρέψει. Οπότε δεν το ευχαριστιέται, αλλά ναι, και αυτό εδώ το αβοκάντο που επίσης είναι λίγο πιο δύσκολο να καταστραφεί, είναι πιο σκληρά. Δεν μπορεί να τα ματσαλίσει που λένε και στο χωριό μου τόσο εύκολα. Αλλά δεν θα της τα δώσω. Να, τώρα τα κοιτάει, είναι εδώ πίσω από την κάμερα. Εδώ είναι η ρουφιανίτσα και παραμονέ. Αλλά θα τα κρύψω αυτά γιατί έχει ένα σωρό παιχνίδια και της έδωσε ήδη 2 που τα καινούργια. Σαν τα μωρά τα παιδιά. Μετά σου λένε μη λες το σκυλί παιδί σου. Μα είναι παιδί μου. Είναι το παιδί μου. Και τι άλλο πήρα από το TJ Maxx λοιπόν. Πήρα και αυτές εδώ τις καλτσούλες. Τα σετ. Έκανα $10 το καθένα. Έχει 4 ζευγάρια το κάθε σετ. Γιατί είναι ωραίες για χειμώνα έτσι. Που είναι της μόδας τώρα και όλες να φοράμε πάλι τις πιο ψηλές κάλτσες. Να φαίνονται από τα παπούτσια. Και μ' αρέσει εμένα να τις φοράω και μέσα από μπότες ή μποτάκια, γιατί οι χαμηλές μου χτυπάνε όταν φοράω μποτάκια, ας πούμε, και φοράω χαμηλή κάλτσα, μου γρατζουνάει πίσω το μποτάκι το πόδι, οπότε μια χαρά. Αυτά πήρα από το TJ Maxx και μετά από το Target ψώνισα διάφορα και πήρα και ένα το lip oil που σας έδειξα χθες και μια άλλη σκιά
Elf. Θα σηκωθώ σε λίγο να σας τη δείξω και αυτή πριν σας πω αντίο. Και φυσικά βλέπω voice. Άρια, σταμάτα να γκρινιάζεις παιδί μου. Κόσμο μου, σηκώθηκα. Πάλι βάζω πλυντήρια, έχω βάλει 4 πλυντήρια σήμερα, τρελή. Και να σας δείξω και τι πήρα από το Target, εκτός από τρόφιμα και τέτοια που πήρα, που τα έχω βάλει σε ψυγεία, ντουλάπια, δεν τα βγάζω τώρα. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ το λαδάκι που είναι Glow Reviver Lip Oil Glimmer. Είναι σαν το λαδάκι το κανονικό, αλλά με πέρλα. Γενικά όλα τα glitter και τέτοια στη δουλειά τα λέμε pearls, είναι pearls. Πω, πανέμορφο. Και το χρώμα είναι το Chocolux. Για να δω. Είναι πολύ ωραία. Έχει ένα αρνητικό που το έχω ξεχάσει. Έχει γευσιμέντα. Ελαφριά βέβαια. Όχι πολύ έντονη γιατί τη συχαίνομαι. Και αυτή εδώ τη σκιούλα, η οποία είναι Fine as Fleck Glitter Eyeshadow. Ξέρετε ότι γενικά η Elf είναι hit or miss στις σκιές. Κάποιες είναι υπέροχες, άλλες είναι not. Για να δω. Δεν είναι όσο βουτυρένια την περίμενα αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή. Αλλά δίνει ένα ωραίο μεταλλικό και στραφταλιζέ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ένα ωραίο στραφταλιζέ εφέ. Οκ, θα τη φορέσω σίγουρα. Δεν είναι όσο βουτυρένια περίμενα και μένει και πολύ στο δάχτυλο και πολύ glitter στο χέρι. Οκ, θα τη φορέσω σίγουρα. Αν θέλετε κάτι οικονομικό, όσοι με ακολουθείτε στο Instagram θα έχετε δει ότι ανέβασα story τις προάλλες με τα swatches. Αυτή τη βδομάδα κάποιες μέρες έκανα ένα κόκκινο blush, color match, ένα κόκκινο ρούζ και έχουν μείνει στα χέρια μου οι γραμμές εδώ και μέρες, παιδιά. Τι πλένομαι, τι ουσίες, κοινοπνεύματα, λάδια η κάρτα μνήμης και έπρεπε να σβήσω αρχεία. Τι σας έλεγα, δεν θυμάμαι. Τι σας έλεγα καλέ, δεν θυμάμαι τι σας έλεγα, κενό. Ένα κενό που μεγαλώνει. Έπαθα blackout, σεντόνι. Ωραία στραφταλίζα για τις γιορτές αυτή η σκιούλα. Είναι το χρώμα white hot. Στραφταλίζει αρκετά. Άρα και τώρα τα Χριστούγεννα μπορείτε να τη βάλετε έτσι στο μάτι μοναχιά της και να κάνει τη δουλίτσα. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Είχε λίγο πόλη, είχε ψώνια, είχε γήπεδο. Βγήκα έξω από το σπίτι λοιπόν σε αυτό το βίντεο, γιατί σε όλα τα υπόλοιπα γενικά είμαι πολύ στον καναπέ. Αλλά δεν γίνεται να δείτε εκεί πλάνο καναπέ. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να χαμογελάτε και να αγαπάτε τον εαυτό σας λίγο παραπάνω κάθε μέρα, κόσμο μου. Αυτά. Γεια σας από μένα. Και τούτο εδώ το τέρας. Ζωή μου. Γεια σας.